που πραγματοποιήθηκε από το γενετικό υλικό των 4 συλληφθέντων για τις 2 ένοπλες ληστείες στο Βελβετό Κοζάνης. 3 γενετικά υλικά 3 εκ των 4 ταυτοποιήθηκαν με παλαιότερες υποθέσεις. Ο τοξοβόλος λοιπόν βρέθηκε και σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες το γενετικό του υλικό σε πιστόλι, το οποίο είχε βρεθεί στην Πεύκη κατά τη συμπλοκή μεταξύ αστυνομικών και 2 ενόπλων. Τότε είχε συλληφθεί ένα άτομο στις 18 Πέμπτου του 2011. Βρέθηκε μάλιστα γενετικό του υλικό σε διαμέρισμα στον Βόλο που είχαν βρεθεί εκρηκτικά και στην Καλιθέα και σε ένα καινούριο διαμέρισμα στο Κολωνό. Ο δεύτερος συλληφθής είναι αυτός που συνελήφθη